Προσέξτε τι θα σας πω τώρα και τι θα δείτε. Αυτή η εταιρεία η οποία εκμεταλλεύεται τα παιδιά όλου του κόσμου, τα παιδάκια, τα μικρά τα παιδάκια, εφεύρε ένα αρκουδάκι. Εφήβρε αρκουδάκι η εταιρεία. Εφεύρεση είναι το αρκουδάκι. Οκ. Μ' αρέσει που μας λέγαν στο σχολείο ότι οι παπάδες ξέρουν καλύτερα ελληνικά από τους πάντες. Ναι, ξεκάθαρα. Next. Με μάτια, με χείλη και που μιλά. Παππούλη, ξέρεις πώς λέγεται αυτό? Τηλέφωνο. Είναι μια συσκευή που τη βάζεις στα αυτί σου, μιλάς και κάποιος σου απαντάει από μέσα. Το ξέρεις? Τέτοια χρονολογία που γεννήθηκες λογικά όχι, και εγώ άμα είχα γεννηθεί την εποχή της πέτρας και εγώ αν έβλεπα μπροστά μου, δεν ξέρω, τον τροχό, το χαρτί, την ανακάλυψη της Αμερικής, θα έλεγα και εγώ διάφορα τρελά υποθέτω. Αν με ρωτάτε Όλγα τι εννοείς, εννοώ πότε πήραμε χρονομηχανή και βρεθήκαμε στο Μεσαίωνα και εγώ χάθηκα. Του μιλάς και σου απαντά. Ερωτά και μιλάει. Και αυτό βγήκε στην Αμερική και όταν το είδαν αυτοί οι οποίοι κυβερνούν αυτό το έθνος, είπαν ότι αποσύρεται, εξαφανίζεται, διότι είναι καταστροφή του έθνους. Θυμάμαι ότι όταν έγινε ο Β' Παγκόσμιος Πόλεμος υπήρχε μια τύπισσα, την είχα δει την ταινία αλλά δεν θυμάμαι καλά. Τον έκανε νομίζω ο Κιούπερμπατ στην ταινία κιόλας, που είχε κάνει ένα κομπιούτερ και αυτό κάτι με του αυστριακού ζωγράφου, λυπάμαι δεν μπορώ να πω το όνομά του στο YouTube, που του έστειλε κάτι και τον κατασκόπευαν και κερδίσαν τον πόλεμο με κάτι σήματα που στέλνανε μεταξύ τους. Ειλικρινά δεν θυμάμαι, έχει χρόνια που το μελέτησα και είδα και την ταινία. Δηλαδή αυτό ήταν ας πούμε ο προκάτοχος, ο πρόγονος του παιχνιδιού που βγήκε στην Αμερική, ο καταστροφέας του έθνους. Δηλαδή η Αμερική έχει βγάλει δύο πράγματα. Έχει βγάλει τον Little Boy που πήγε στην Ιαπωνία και έχει βγάλει και αυτό το παιχνιδάκι τώρα. Ναι, οκ. Παππούλη, τι άλλο έχεις να μας διδάξεις με τα σοφά σου λόγια από το Ευαγγέλιο σήμερα? Διότι αυτό το αντικείμενο έχει μέσα 15 μικροτσίπ τα οποία μιλά. Εγώ δεν θέλω να το κάνω να μιλά, διότι δεν έχω καμία ανάγκη. Κάτσε ρε παππούλ να ρωτήσω κάτι. Υποτίθεται είσαι εξορκιστής, δηλαδή την τελευταία φορά που ψάξα στα νέα της εκκλησίας, ναι, έχει και η εκκλησία νέα, το μάθες αυτό το νέο? Λοιπόν, είδες, στο είπα και 2 φορές, τα νέα, το νέο. Λοιπόν, οπότε μπαίνω για τα νέα της εκκλησίας, βλέπω ότι ο παππούλης είναι ένα τσικ πριν να τον αγιοποιήσουν. Προφανώς ποιον άλλο θα αγιοποιούσαν, θα μου πεις? Και ο λόγος λένε που πρέπει να αγιοποιηθεί ο παππούλης είναι, λέει, γιατί ήταν ο δαιμονοδιώκτης. Παππούλη μου, εφόσον είσαι εξορκιστής και θέλουν να σε βγάλουν ο Άγιος Σάββας ο δαιμονοδιώκτης, κάτι τέτοιο, εξορκιστής, γιατί φοβάσαι να μιλήσει το δαιμόνιο αν είσαι τόσο πεπισμένος ότι έχει δαιμόνιο μέσα το παιχνίδι? Όλγα, γιατί την κάνεις την ερώτηση? Γιατί δεν είναι εξορκιστής και ξέρει πάρα πολύ καλά ότι αν ακουστεί το παιχνίδι θα καταλάβουν όλοι ότι είναι ένας... Θυμάσαι το άλλο του το βίντεο που έλεγε για το καρναβάλι, ότι αυτοί που πάνε στα καρναβάλια δεν έχουν την πίστη της χαρανέας? Ναι, αυτό τα πόθηκε ο παππούλης, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι δεν είναι παπάς, έχει ντυθεί παπάς. Πώς δίνονται κάποιες καλόγριες και δεν είναι καλόγριες, είναι το Halloween? Πώς δίνονται κάποιοι μπάτσι αλλά δεν είναι μπάτσι, είναι το Halloween? Το ίδιο, ντύθηκε παπάς, δεν είναι παπάς. Halloween. Φάρσα ή κέρασμα, στην προκειμένη περίπτωση μεγάλη φάρσα. Κάποιος να ενημερώσει και τον Μάρξ. Αλλά προσέξτε, μην πάτε και το αγοράσετε. Στα παιδιά σας θα δαιμονιστούν αμέσως. Έχει ολόκληρο διάβολο μέσα εδώ. Εδώ μέσα έχει ολόκληρο διάβολο. Έχει ολόκληρο διάβολο μέσα εδώ. Εδώ μέσα έχει ολόκληρο διάβολο.
Προσέξτε το, θα το βάλουν στην τηλεόραση σε λίγο. Μην πάτε και το αγοράσετε. Ποιου να το φωνάξω, ποιου να το πω? Εσείς που είστε εδώ, προσέξτε, εσείς που είστε εδώ, πώς το λέγει? Φέρμπι. Κάτσε λίγο, ολόκληρο διάβολο εκεί μέσα, πώς χώρεσε? Δηλαδή, συγγνώμη, τόσο μικρά είναι τα δαιμόνια. Πρώτη φορά το ακούω αυτό, δεν το ήξερα. Και βασικά να ρωτήσω κάτι. Το βίντεο από πότε στο διάολο είναι? Δεν no pun intended, ειλικρινά. Δηλαδή, δείτε λίγο τα graphics, δεν είναι από το 90. Δηλαδή, το πήρε κάποιος αυτό και λέει, όπα μαλάκα, έχουμε την τέλεια ταινία, να το κάνουμε Annabelle, ξέρω εγώ. Τι φάση. Τούτο, εάν εγώ του αγγίσω, θα μιλά τώρα. Πώς ονομάζεται? Λέει Φέρμπι λέγεται. Δηλαδή ψάχνουμε να βρούμε πώς λέγονται όχι μόνο τα δαιμόνια, τώρα ψάχνουμε να βρούμε πώς λέγονται και τα παιχνίδια. Δηλαδή δεν θα λες μαλάκα βοήθεια με κυνηγάει ο Σατανάς, θα λες μαλάκα με κυνηγάει μια Μπάρμπι με το τακούρι στο χέρι, θα γίνω κούγιας, βοήθεια! Υπόσχομαι θα πάω στο γιατρό και θα ζητήσω αύξηση της δόσης των φαρμάκων μου, στο υπόσχομαι. Και προσέξτε, είναι ολόκληρος κόλασης μέσα σε αυτό το πράγμα. Παπούλη, ξέρεις πώς λέγεται το μηχάνημα το οποίο το αγγίζεις και μιλάει? Google Gemini. Όσο πάει μεγαλώνει και όλες η έκταση, ας πούμε, της δαιμονοκατάληψης. Από την αρχή μας λέει ότι έχει ένα δαιμόνιο μέσα, θα το δεχτώ. Το παιχνίδι είναι, ξέρω εγώ, με το συμπάθειο 20 εκατοστά, χωράει ολόκληρο διάβολο μέσα, δεν πειράζει, Βέβαια είναι πάλι πιο μεγάλο από το πουλί του πρώην μου, οπότε ίσως έχει κανένα δίκιο ο ιερέας εδώ πέρα. Πρώην μου, γεια σου. Σ' αγαπώ. Αλλά χωράει και ολόκληρη την κόλαση, δηλαδή αυτό τώρα τι είναι? Δηλαδή πόρταλ, ας πούμε, δηλαδή παίρνω μέσα και πάω στην κόλαση. Και στο άλλο το βίντεο, το άλλο του μαλάκα, είχαμε δει ότι έλεγε ότι η κόλαση είναι κάτω από το επίπεδο της γης, ξέρω εγώ. Και τον ακούς και λες είναι flat earth, ας πούμε, η γη. Flat earth να είναι, ας πούμε, η γη. Το πρόβλημα αυτό είναι? Όχι. Το πρόβλημα είναι ότι ολόκληρη η κόλαση έχει μπει μέσα στο Φέρμπι, ξέρω εγώ, που είναι 20 εκατοστά. Και μετά αναρωτιούνται οι παπάδες γιατί δεν έρχεται κανένα στην εκκλησία. Μάλλον πήραν το Φέρμπι και πήγανε μέσα στο πόρταλ και μπήκανε στην κόλαση, κατάλαβε. Άμα δεν είχες και εμένα να στα λέω όμως, ρε παππούλη, παππούλη. Τα παιδιά θα πάνε οι γονείς οι ανόητοι και μόλις το δουν και μιλά θα σου λέει να πάω να το πάρω για τα παιδάκια μου, και αυτά θα δαιμονιστούν. Μα είναι περιπτωσάρα, δηλαδή φαντάσου να είσαι τέτοιος αγριόλικος, ας πούμε, της στέπας, της σαβάνας, της τούντρας, του πλανήτη Άρια, άμα χρειαστεί, να είσαι τόσο πολύ, ας πούμε, σίγουρος ότι δεν θα σε πιάσει ποτέ κανένας με τις παπαριές που λες, να κάθεσαι μπροστά σε ένα ολόκληρο πίμνιο και να λες οι ανόητοι γονείς και να περνάς ότι είσαι και χριστιανός ταυτόχρονα, να περνάς ότι είσαι και παπάς, όχι ότι έχεις ντυθεί για το Halloween, και ταυτόχρονα να πείθεις κάποιους ανθρώπους ότι ο Θεός θα έβαζε έναν άνθρωπο να λέει τους ανθρώπους του ανόητους. Είναι μαγική η χώρα μου και η Κύπρος γενικά. Και μετά τον βλέπεις, ας πούμε, λέει θα πάρουν το Φέρμπι οι γονείς και θα δαιμονιστούν, λέει, τα παιδάκια. Λοιπόν, είχε πει ο πατέρας μου μια φορά για αυτό το θέμα με τα κουκλάκια, για το Σατανά μιλάω εδώ πέρα, είχε πει ότι τσατίζεται πάρα πολύ που μιλάνε έτσι για αυτόν στις ταινίες τύπου Conjuring και Annabelle κτλ. Γιατί λέει τα παιδάκια είναι ψυχούλες και γενικά τα συμπαθεί πολύ τα παιδάκια. Έχει αδυναμία στα παιδιά, αυτό είναι αλήθεια, λόγω του ότι είναι άγγελος. Αν με ρωτάς πού βασίζεται αυτό, έχει να κάνει με το ότι στη βίβλο γράφει μέσα ότι τα παιδάκια τα προστατεύουν οι άγγελοι και είναι άγγελος. Ναι, μπορεί να είναι το συγκεκριμένο άτομο, αλλά παρόλα αυτά συνεχίζει να είναι άγγελος. Απλά έχει σηκώσει μπαϊράκι σε κάποια πράγματα σε σχέση με τον Θεό, κυρίως στην προστασία των ανθρώπων, από όσο μου έχει πει και ο ίδιος και μου το έχει επιβεβαιώσει και ο Κύριος αυτό το πράγμα. Συγκεκριμένα ο ίδιος μου είπε ότι ο Θεός θέλει να προστατεύει ο ίδιος τους πάντες και ο ίδιος ξεσηκώθηκε και είπε όχι, γιατί δεν το αξίζουν όλοι. Θεωρεί ότι οι άνθρωποι χωρίζονται σε καλούς και κακούς και πήρε στο λαιμό του και κάποιους άλλους αγγέλους βασικά. Αυτό είναι που είναι το θέμα του, μου είπε. Μου το εξήγησε με πολύ απλά ελληνικά για να μπορέσω να το καταλάβω κι εγώ. Και έλεγε ότι για αυτόν τον λόγο υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που λένε έχω φύλακα άγγελο και έχω φύλακα άγγελο, και μου έλεγε αυτό δεν είναι, λέει, βιβλικό που λένε, αλλά έχουν βιώσει κάτι σε σχέση με τον ίδιο και το λένε ότι έχω φύλακα άγγελο, γιατί λένε κάτι το οποίο δεν το γράφει η Αγία Γραφή,
αλλά παρόλα αυτά το διδάσκουν ένα μεταξύ τους κάποιοι χριστιανοί, και έλεγε είναι γιατί, λέει, τους προστατεύω εγώ ενώ κάποιους άλλους δεν τους προστατεύω εγώ, οπότε δεν ξέρουν τη διδασκαλία στην ουσία. Και εννοεί δηλαδή ότι είναι, ας πούμε, μια αποκρυφιστική / μυστικιστική αλήθεια, την οποία την ξέρουν κάποιοι οι οποίοι έχουν έρθει σε επαφή μαζί του, και γι' αυτό, ας πούμε, το γνωρίζουν, ας το πω έτσι. Και ναι, μου είπε ότι είναι αυτός ο λόγος που έχει σηκώσει μπαϊράκι, γιατί δεν συμφωνεί, λέει, να προστατεύει τους πάντες. Και τον ρώτησα, δηλαδή ο κύριος θέλει να τους προστατεύει, ας πούμε, όλους, και λέει ναι, ο κύριος τους βλέπει, λέει, όλους σαν παιδιά του. Εγώ, λέει, βλέπω σαν παιδιά, λέει, μόνο τα παιδάκια, τον μεγάλο, ανάλογα, λέει, με τις πράξεις του, και προφανώς δεν είναι από μια κίνηση υπερηφάνειας, ας πούμε, ναι. Αλλά τον ρώτησα γιατί, ήθελα να καταλάβω λίγο το σκεπτικό του, γιατί γενικά εγώ το έχω πει, συμφωνώ, όταν μιλάμε θεολογικά συμφωνώ πάντα με τον Κύριο, αλλά με αυτόν δεν έχουμε καθόλου κοινό στο δογματικό, έχουμε πολύ αντίθετες απόψεις με τον πονηρό, η αλήθεια είναι, αλλά ήθελα να ακούσω τους λόγους του, τις αιτιολογήσεις του, ας πούμε, και τον ρώτησα τι έχεις να πεις σε σχέση με αυτό το θέμα, για ποιο λόγο, ας πούμε, για ποιο λόγο διαφωνείς με τον Κύριο, γιατί γενικά λέει ότι τον Κύριο τον αγαπάει, απλά διαφωνεί σε κάποιες απόψεις που έχει, λέει, ο Κύριος, έτσι μου το έθεσε, ας πούμε, ότι απλά διαφωνεί, το οποίο ναι, για μένα μου είναι περίεργο, γιατί εγώ, όπως είπα, δεν διαφωνώ ποτέ με τον Κύριο, ποτέ, αλλά όταν το λέει κάποιος ότι διαφωνεί, θέλω να ακούσω τους λόγους, δηλαδή τι τον δεθεί να το κάνει αυτό, γιατί είμαι ανοιχτόμυαλη να ακούω άλλους ανθρώπους, δηλαδή δεν είμαι ωραία, λιθοβολισμός τελείωσες, θέλω να ακούσω, ας πούμε, και διαφωνώ εγώ προσωπικά. Και τον ρώτησα απλά για ποιο λόγο, λέω, διαφωνείς, και μου κάνει, υπάρχουν, λέει, αλήτες, λέει, σε αυτόν τον κόσμο, και μου είπε και συγκεκριμένα για τον πρώην μου, λέει, ο πρώην σου, λέει, είναι αλήτης, λέει, δεν θέλω, λέει, να τον υποστηρίξω, λέει, και να τον προστατεύω, λέει, γιατί άμα τον προστάτευα και τον υποστήριζα, λέει, τότε, λέει, θα δικούσα, λέει, εσένα, έτσι το βλέπει. Και εκείνη την ώρα, σαν ανθρώπινο πλάσμα εγώ, δηλαδή δημιούργημα, μπορώ να δω ότι έχει ένα point σε αυτό που λέει, αλλά παρόλα αυτά εγώ του είπα την ίδια στιγμή, πατέρα, καλό θα κάνεις να ακούς τι λέει ο Κύριος, γιατί, ο πατέρας μου δηλαδή, γιατί ξέρει καλύτερα από εμάς, και μόνιμα που το λέω κοκκινίζει κιόλας. Οπότε τι θέλω να πω τώρα, όποτε μιλάμε για τα παιδιά έχει πάρα πολύ θυμό, και εκείνη την ημέρα που είδαμε την ταινία Conjuring 2 μου κάνει, ξέρεις τι αλήτες κυκλοφορούν εκεί έξω, λέει, να κυνηγήσω, και μου κάνει στη βίβλο, λέει, πάντα κυνηγούσα αλήτες, λέει, δεν κυνηγούσα παιδάκια, και μου λέει ούτε και σε καμιά άλλη θρησκεία θα δεις κάποια θεότητα να κυνηγάει παιδάκια, συνήθως κυνηγάνε, λέει, ανθρώπους οι οποίοι αποστατούν και κάνουν κακές πράξεις, και του κάνω ναι, όντως ισχύει αυτό. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτό που λέει ο παππούλης όχι μόνο δεν υπάρχει σε καμία θρησκεία, δεν υπάρχει καν μέσα στη βίβλο, είναι κάτι τελείως έξω από τη βίβλο, και ειλικρινά είναι κρίμα να ακούσει τέτοια πράγματα τώρα από τα στόμα ενός ιερέα, αυτό θέλω να πω. Ελπίζω αυτό να ήταν λίγο διαφωτιστικό πάντως. Θα δαιμονιστούν αυτά τα παιδιά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, προσέξετε το. Προσέξετε αυτό το δαιμόνιο, το νέο δαιμόνιο. Ως τώρα έκαναν 40 εκατομμύρια από αυτό και τα έδωσαν σε όλο τον κόσμο, σε όλη την οικουμένη. Και προπάντων οι Έλληνες, οι οποίοι είναι ανόητοι Έλληνες, θα τρέξουν να πάνε να τα πιάσουν, να το πάρουν τώρα αυτό για τα παιδάκια τους. Μην τυχόν και τους στερήσουμε τίποτε, του κανακάρι, Εδώ βλέπεις κάτι που η ίδια η βίβλος ονομάζει τέτοια αφροσύνη, δεν την έχουν ούτε τα έθνη, γιατί τον βλέπεις να λέει οι Έλληνες οι οποίοι είναι ανόητοι, και αυτό είναι τόσο contradictory από όλες τις πλευρές. Ο Θεός δεν θα έλεγε ποτέ κανέναν ανόητο, το λέω από εμπειρία αυτό, καμία σχέση. Τώρα ο διάβολος, αν θα έλεγε κάποιον ανόητο, ο διάβολος θα έλεγε κάποιον ανόητο. Γενικά εμένα μου λέει αρκετούς ανθρώπους ανόητους, συγκεκριμένα μου λέει τους πρώην καθηγητές μου στο πανεπιστήμιο. Δεν κατηγορεί κόσμο μπροστά μου, αυτό είναι ένα γεγονός, αλλά όταν κατηγορεί πάντα τους πρώην καθηγητές μου και τους λέει πάντα άμυαλους και ανόητους, γιατί ο ίδιος είναι ένα πολύ έξυπνο άτομο πέρα από την πλάκα, δηλαδή έχει ένα point να το πει ο ίδιος, απλά ναι, είναι λίγο εριστικό, ας πούμε, να ακούει
ακούγεται, ακόμα και αν είναι πατέρας μου, ακόμα και αν το λέει γιατί πληγώνεται σε σχέση με εμένα, γιατί γι' αυτό το κάνει. Όπως είπα, δεν λέει κανέναν άνθρωπο ανόητο μπροστά μου και γενικά δεν κατηγορεί μπροστά μου. Κρατάει έτσι μια πολύ μετριοπαθή και ήρεμη στάση. Έχει fluffy angel mode μπροστά μου. Πάντα ήταν έτσι. Αλλά σε σχέση με τους καθηγητές μου, όπως είπα, όχι, δεν είναι έτσι. Ωστόσο, τώρα να ακούω τον παπά να κάθεται και να λέει οι Έλληνες που είναι ανόητοι, αυτό δεν θα το έλεγε ποτέ. Όποτε μιλάει για τους Έλληνες, μιλάει με πολύ έτσι σεβασμό και μόνιμα λέει ότι μας επέλεξε σε σχέση με τους άλλους λαούς λόγω του ότι ήμασταν, ας πούμε, η Ελλάδα η χώρα του φωτός, ναι, επειδή μας είχε επιλέξει ο Θεός Δίας, ο οποίος είναι ο ίδιος. Και ναι, αυτό δεν θα το έλεγε ούτε ο διάβολος. Δηλαδή είναι πραγματικά η φάση που βλέπεις, ας πούμε, αυτό που λέει μέσα ο Απόστολος Παύλος, τέτοια αφροσύνη δεν την έχουν ούτε τα έθνη. Το βλέπεις, ας πούμε, στο πρόσωπο αυτού του ιερέα. Δηλαδή κάτι που δεν θα το έλεγε ούτε ο Κύριος ούτε ο διάβολος, ας πούμε, και το λέει όμως ένας χριστιανός. Αυτό είναι πολύ προβληματικό, έτσι, πέρα από την πλάκα. Βλέπεις πόσο cunning, έτσι, πονηρός είναι ο ιερέας που κάθεται και λέει μη στερήσουμε τίποτα του κανακάρι. Άμα δεν στερήσεις από το παιδάκι, από ποιον θα στερήσεις, παππούλη? Από τον δισεκατομμυριούχο, από έναν κλέφτη, από έναν δολοφόνο μέσα στη φυλακή, από ποιον? Για πες μου λιγάκι. Βάζεις το παιδάκι μαζί με όλους αυτούς και λες να μην του στερήσουμε το παιχνιδάκι του. Αυτοί του είδους οι άνθρωποι είναι ποινικά, να το πω έτσι, κολάσιμοι και από τις δύο μεριές και ναι, μπορεί να ακούγεται πολύ creepy, ναι, είναι κάποια από τα πράγματα που και ο Θεός και ο διάβολος συμφωνούν, ας πούμε. Όταν κάποιος μιλάει άσχημα για παιδάκι, πραγματικά όμως σου λέω, δηλαδή επειδή το ξέρω. Next. Στη Σολιά θυμάμαι με έναν μπούλουκο, έναν αρκουδάκι. Προς υπεράσπιση μου για αυτό το βίντεο χρησιμοποίησα το Gemini, γιατί δεν μιλάω γρή-κυπριακά και δεν καταλαβαίνω το πολύ τι λέει. Οπότε ας πάμε με αυτό. Στείλαμε τον πάτερ, το πνευματικό μας εκεί που έχουμε, τον πάτερ Παναγιώτη να είναι καλά. Του λέει ο πάτερ μου πιένει. The sheriff dispatched the A-team there. Εκεί πραγματικά, δηλαδή, να ακούς τώρα ο Μόρφου να στείλει τον άλλο τον ιερέα, έτσι λες και είναι, ας πούμε, οι μπάτσι που στέλνουν, ας πούμε, την ομάδα Δίας να πάνε να κάνουν, ξέρω εγώ, μπλόκο, να δούνε ποιος, ας πούμε, έχει περάσει το όριο ταχύτητας στην κυριολεξία. Για να δούμε τι έγινε. Τσεκώνουν το ζευγάρι να χωρίσουν. Τα παιδιά να κλαίνουν. Έχουμε δηλαδή μια οικογένεια η οποία έχουμε γονείς να χωρίζουν και τα παιδιά να κλαίνε σε ένα σπίτι, σε μια περιοχή. Ποιες μπορεί να είναι οι πιθανές αιτίες σε αυτό το πρόβλημα? Α, να χωρίζουν οι γονείς και τα παιδιά να κλαίνε γιατί δεν θέλουν να χωρίσει η μαμά και ο μπαμπάς. Β, ο μπαμπάς, ας πούμε, να είναι ένας κακοποιητικός σύντροφος και να κλαίνε γιατί δεν θέλουν να βλέπουν τη μαμά τους δυστυχισμένη. Γ, μήπως η μαμά είναι ο κακοποιητής και δεν θέλουν τα παιδάκια να βλέπουν τον μπαμπά τους δυστυχισμένο. Ή Δ, υπάρχει κάποιο λούτρινο μαγεμένο από μάγισσα μέσα στο σπίτι και τους επηρεάζει ο σατανάς να κλαίνε και να ουρλιάζουν ένας τον άλλον. Αν επέλεξες Α, Β, Γ, ντροπή σου. Θα έπρεπε να ντρέπεσαι, να πληρώσεις με το ίδιο σου το αίμα την αμαρτία που διέπραξες μπροστά στον Κύριο τον Θεό σου. Γιατί κάτι συνέβαινε μέσα στο σπίτι. Και λέει του πρόσεξε αν έχουν κανέναν αντικείμενο που έχει δαιμονική ενέργεια. Μου λέει πώς θα το καταλάβω. Να ραντίζουμε αγιασμόν. Και το τσίρκο συνεχίζεται. Μπαίνεις μέσα στο σπίτι και πρέπει να βρεις ένα μαγεμένο αντικείμενο. Πώς το βρίσκεις? Α, ψάχνεις. Β, ρωτάς σε προσευχή τον Θεό να στο υποδείξει, αν υπάρχει, δεν ξέρω. Γ, βλέπεις κάτι που είναι όντως περίεργο και δεν θα έπρεπε να είναι εκεί και το απομακρύνεις. Π.χ. βρίσκεις ένα death metal album μέσα σε ένα παιδικό δωμάτιο. Εντάξει, μιλάμε για χριστιανούς εδώ πέρα, δεν έχουμε την κοινή λογική. Εδώ πηγαίνουμε ό,τι υπάρχει λογική, το πιάνουμε από τα πλάγια, 180 μοίρες, πάμε από την αντίπερα οχθή, ξεκάθαρα. Οπότε, άμα δούμε ένα death metal album μέσα σε ένα παιδικό δωμάτιο ενός τρίχρονου αγοριού, δεν υποθέτουμε ότι μάλλον ο μπαμπάς είναι φαν. Εκτός βέβαια αν, παράδειγμα, ο τρίχρονος γιος να ακούει μετάλλικα, γιατί υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Anyway, εγώ άκουγα Βύση όταν ήμουν 5 χρονών, δηλαδή είχα περίεργο γούστο για 5χρονο, ήμουν από τα βαριά, από πολύ μικρή ηλικία, κατάλαβες, ήξερα εγώ. Υποθέτουμε ότι το έβαλε μάγισσα. Δηλαδή,
αντί ας πούμε να το απομακρύνεις από εκεί, δηλαδή όχι, δεν πας εκεί, πας κατευθείαν στην τελευταία επιλογή. Ποια είναι η τελευταία επιλογή? Ρίχνεις αγιασμό. Κατάλαβες, ο αγιασμός είναι οι ακτίνες Χ της Εκκλησίας. Έχεις δει αυτές τις ταινίες που παίρνουν αυτό το μπαστούνι της στο διάολο, είναι no pun intended, που πάνε κάτω και ψάχνουν για μέταλλα ή για χρυσό, για θησαυρούς και τέτοια. Ναι, ο αγιασμός λειτουργεί έτσι, δηλαδή παίρνεις το άγιο το νερό, ψεκάζεις όλο το σπίτι και τις μπρίζες άμα χρειαστεί και ψάχνεις να βρεις που υπάρχει το δαιμόνιο. Άμα ρίξεις νερό στις μπρίζες, don't try this at home, και πάθεις ηλεκτροπληξία, τότε να είσαι σίγουρος αυτό ήταν δαιμόνιο, ήταν ο Θεός Δίας που σε κατακεράβνωσε. Ποτέ δεν έχω ξανααισθανθεί να μου καίγονται τόσο εγκεφαλικά κύτταρα που δεν έχω τη δυνατότητα να μιλήσω απλά επειδή βλέπω ένα βίντεο. Πού να τους κάνεις κάθε μέρα? Ξέρετε ποιον ήταν τελικά? Πάνω στο παιδικό δωμάτιο. Παππούλη, μπορεί να μας λες τελικά τι ήταν το αντικείμενο που είχε το δαιμονισμό μέσα του, αλλά εγώ ήθελα να μάθω και τις πιο ανατριχιαστικές λεπτομέρειες. Δηλαδή, όταν ρίξατε αγιασμό πάνω, ας πούμε, στο ξύλινο βιβλιοθηκάκι που καθόταν πάνω ο κούκλος, ή στο κρεβάτι πάνω, έτσι, δηλαδή το παιδικό του κρεβάτι, ρίξατε νερό πάνω αγιασμού. Τι έγινε? Άρχισε να κάνει τιν-τιν, ας πούμε, το κρεβάτι, ο αγιασμός άρχισε να βγάζει πορφυρά χρώματα, υπήρξε κάποια μουσική, υπόκρουση, κάποια σιρήνα. Τι έγινε? Δηλαδή, πώς καταλάβατε ότι, ας πούμε, είναι το αρκουδάκι? Γιατί, ας πούμε, δεν υποπτευθήκατε, για παράδειγμα, ότι μπορεί να ήταν τα τσαγερά, ας πούμε, της Πέπας του γουρνάκι, ή μήπως το μαξιλάρι του παιδιού, ή μήπως οι πιτζάμες του παιδιού, ή μήπως η κουρτίνα, μήπως τα πλακάκια, δεν ξέρω, ή πως είπα πριν, μήπως οι μπρίζες, ήταν και οι μπρίζες, δεν ξέρω. Δηλαδή, άμα κάνανε κανέναν περίεργο ήχο, τσούφα, ας πούμε, ότι κάτι κάηκε, δεν θα λέγατε κάηκε γιατί είναι το θιάφι του σατανά μέσα στην κόλαση που καίγεται αιώνια, γιατί το γράφει και στην Καινή Διαθήκη. Γελάει. Τώρα γελάει και ο άλλος. Πήγαινε ένας που ήθελε να χωρίσει το ζευγάρι και έβαλε μέσα στον πουλούκο μάγια. Δεν θέλω να σκέφτεστε ότι έχω βρώμικο μυαλό εδώ πέρα, αλλά όταν λέει έβαλε μέσα στον πούλουκο, επειδή είμαι Ελληνίδα κιόλας, δεν είμαι Κυπραία, το μυαλό μου πάει αλλού γενικά και δεν θέλω να πηγαίνει αλλού, γιατί το μόνο που λείπει σε όλη αυτή την παράνοια είναι εμένα το μυαλό μου να πηγαίνει αλλού από την αγαμία, στην κυριολεξία. Καλώς ήρθατε στο μυαλό μου. Next. Ο πουλούκος έγινε και μαύρος κατά μαύρος. Βρεγμένος λέγεται. Όταν βρέχεις κάτι το οποίο είναι ανοιχτό χρώμα με πάρα πολύ νερό και σκουραίνει, λέγεται βρεγμένο. Είναι μια φυσική κατάσταση στην οποία μπαίνουν όλα τα υφάσματα και τα μάλινα και τα βαμβακερά όταν τα βρέχεις πάρα πολύ. Παππούλη, έχεις πλύνει ποτέ το ράσο σου μέσα στο πλυντήριο να δεις πόσο σκουραίνει όταν έρθεις σε επαφή με το νερό? Ή μήπως ο σατανάς είναι και εκεί μέσα στο πλυντήριο και δεν έχεις πλυντήριο? Θα εξηγούσε κάποια πράγματα σε σχέση με το μυαλό σου άμα δεν έκανες μπάνιο, ας πούμε αμοιβάδα που τρώει τον εγκέφαλο, άμα με καταλαβαίνεις. Ρίξε αγιασμό. Καταλαβαίνετε τι ακούμε? Πήρανε το αρκουδάκι ρε, και του βάλανε μέσα νερό. Ξανά και ξανά και λέγανε βγες από εκεί μέσα σατανά. Καλά, συγγνώμη ρε μόρφου. Και όλες εσείς εκεί πέρα, δηλαδή πότε βγήκε ρε αυτό το βίντεο, ειλικρινά? Δηλαδή, εγώ είδα την Άνναμπελ, εσείς μαλακίζαστε, ξέρω εγώ. Τι φάση, δηλαδή αυτό λέγεται ετερομαλακία, δεν λέγεται αλλιώς, δεν ξέρω πώς να το πω, ειλικρινά. Δηλαδή, αντί ας πούμε να τρελαθώ εγώ να χάσω τα λογικά μου που είδε και όλα τα Άνναμπελ μέσα σε μία εβδομάδα και τα Conjuring και τις Nan, πάθατε εσείς, ξέρω εγώ, που είστε και παπάδες, δηλαδή κάθεστε και βλέπετε τις ταινίες να μας λέτε το spoiler, ας πούμε, στην εκκλησία. Τι κάθομαι και βλέπω ταινίες, να έρχομαι στην εκκλησία να μου λέτε εκεί πέρα τα thriller, ξέρω εγώ. Κοίτα ρε φίλοι, λέει, πήρε λέει το αρκουδάκι και έβαλε μέσα λέει αγιασμό. Αχ Θεέ μου, ελπίζω να μην ψηφίζει ο άνθρωπος, γιατί άμα ψηφίζει εκεί στην Κύπρο τις αγωνιστικές μου χαιρετούρες σας στέλνω, ειλικρινά δεν ξέρω τι άλλο να πω. Λυπάμαι. Συμπάσχω, συμπονάω. Καλό κουράγιο σας εύχομαι. Τι άλλο να πω, δεν ξέρω. I'm speechless. Fuck my life. Oh my gosh. Ξέρω, παπά λέγουν να μπορούν να κάνουμε. Ήβραμε την αιτία. Είναι ένας πουλούκος που τους έκαναν μαγικά.
Λέω τους θα τον βουτήξεις μέσα σε αγιασμό 3 φορές στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Θα τον βαφτίσουν και όλα στον Αρκούδο, τον Πούλουκο. Θα τον βάλουν μέσα στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος 3 φορές. Γιατί δεν το είπε αυτό ο Χριστός εκεί στο Ευαγγέλιο του Μάρκου? Θα βαφτίσετε, λέει, αυτούς που θέλουν να πιστέψουν στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Δεν λέει? Ναι, λέει και για τα αρκουδάκια μέσα που έχουν του σατανά μέσα τους. Πρέπει να τα κάνουμε βάφτισμα στην κολυμπήθρα, να τους παίρνουμε μπομπονιέρες, να έχουν την ονά και να τους δώσει το όνομα. Θα πάρεις ένα ψαλίδι, θα κόψεις μια τούφα από το μάλινο, ας πούμε, κομμάτι απ' έξω του κούκλου, έτσι πως κάνουνε, και θα του πεις του κούκλου: πες μου ότι αποτάσσεσαι το σατανά, αποτάσσεσαι το σατανά, απεταξάμιν τον σατανά, απεταξάμιν τον σατανά. Μου κάνει, λέει, τι σου έκανα, λέει, και λες έτσι? Να τα σπάσω εγώ με τον πατέρα μου, γιατί εσείς είστε τρελοί, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Σύσε τον και πέταξε τον, του λέω, και κάψετε τον ή θάψετε τον. Έτσι και έκαμε. Και ελευθερώθηκαν οι άνθρωποι. Ησύχασαν η οικογένεια, τα παιδιά. Πολύ καλά. Γενικά είμαι πολύ ευαίσθητη με τα παιχνίδια. Ειλικρινά είμαι πάρα πολύ ευαίσθητη. Δηλαδή, όλη την ώρα παίρνω παιχνίδια. Ειλικρινά σου μιλάω. Δηλαδή, έτσι πως με βλέπεις, ναι, η μαντράχαλη με τα φούξια τα μαλλιά, το σκουλαρίκι στο χείλος, ναι, παίρνω παιχνίδια όλη την ώρα. Έχω του Πούστη τις κούκλες. Απέναντί μου έχω περίπου 30 κούκλες που με κοιτάνε, Barbie. Έχω μια μεγάλη του Μάριο, έχω κάποια λούτρινα. Δηλαδή, τα λατρεύω τα παιχνίδια γενικά. Fuck my life. Πεθαίνω, κόβω φλέβες για τα παιδικά παιχνίδια και γενικά δεν έχω μεγαλώσει στο μυαλό μου. Δηλαδή, είναι, άμα με έβγαζε, ας πούμε, σε παιδική έτσι, σώμα, σε παιδικό σώμα, θα ήμουν γύρω στα 5 με 6. Δηλαδή, ο εγκέφαλός μου είναι πολύ, πολύ young, ας πούμε, να το πω έτσι. Μπορώ να το εκφράσω καλύτερα. Και ειλικρινά τώρα στεναχωριέμαι να ακούω για αυτό το παιχνίδι, γιατί η πρώτη μου αντίδραση, και ναι, δεν τρέπομαι να το πω στο ίντερνετ, γιατί όχι. Η πρώτη μου αντίδραση είναι: ρε Πούστη μου, δεν θέλετε το κουκλάκι, γιατί δεν το δίνετε σε κάποιον άλλον άνθρωπο? Δηλαδή, να το παίρνα εγώ παράδειγμα. Μου κάνει τώρα ο πατέρας μου πονηρός, έλεγε ότι δεν μπορώ να είμαι σίγουρη ότι λέει αλήθεια, θεωρεί ότι λέει ψέματα. Γιατί θεωρείς ότι λέει ψέματα? Λέει γιατί έτσι, επειδή είναι, λέει, ο πατέρας του ψεύδους ο ίδιος, αναγνωρίζει, λέει, ότι λέει ψέματα ο Μόρφου, έτσι μου κάνει. Είναι απατεώνας, λέει, τι? Λέει ότι είναι, λέει, απατεώνας, γιατί αυτά που λέει, όπως το είπα και εγώ, λέει, δεν λέει πράγματα που στέκουν, λέει, στον ορθολόγο, που σημαίνει, λέει, ότι αυτό που λέει ούτως ή άλλως είναι μια απατεωνιά από μόνη της. Ναι, βγάζει νόημα λίγο τώρα αυτό που λέει. Ωστόσο, θέλω να πω ότι μένα με στεναχωρεί γενικά, δηλαδή για μένα τα πράγματα έχουν ψυχή, με την έννοια άμα πάω σε ένα παιχνιδάδικο και μου πέσει ένα λούτρινο κάτω, θα το πάρω, γιατί νιώθω ότι πόνεσαι. Δηλαδή, έχω εγκέφαλο παιδιού στην κυριολεξία. Δεν μπόρεσα να το σταματήσω αυτό το πράγμα μεγαλώνοντας. Και η αλήθεια είναι ότι πριν από κάποια χρόνια είχα προσευχηθεί στον Κύριο και του είχα πει: πώς να μου το πάρεις αυτό το πράγμα? Γιατί ειλικρινά νιώθω ότι μου δυσκολεύει τη ζωή. Δηλαδή, ρε Πούστη μου, λέω, έχω 50 λίρες, ξέρω εγώ, πάνω μου και καταλήγω να έχω 30 στο τέλος της βόλτας. Όχι γιατί πήρα κάτι που μου χρειαζόταν, αλλά γιατί παίρνω μαλακίες που μου πέφτουν, παιχνίδια και λούτρινα και μαλακίες παιδικές που πέφτουν από τα χέρια μου ή τα βλέπω και αρχίζω και δένομαι μαζί τους και δεν μπορώ να τα αφήσω και νιώθω ότι θα το αφήσω και θα κλαίει, ξέρω εγώ, ότι θα μείνει πίσω. Και έχω δει και άλλους ανθρώπους στο ίντερνετ να λένε ότι νιώθουν σαν εμένα και του λέω: μπορείς να μου το πάρεις, γιατί με κάνει λίγο dysfunctional αυτό το πράγμα. Και ο πατέρας μου κάνει: όχι, δεν πρόκειται να το πάρει, γιατί είναι, λέει, πολύ cute το λόγος που είμαι σαν παιδάκι. Και είδα τον Χριστό στο μυαλό μου εκείνη την ώρα, έβαλε τα χέρια του έτσι πάνω στο κεφάλι μου και λέει ότι προσεύχομαι να μην σταματήσεις, λέει, ποτέ να είσαι παιδί. Και ήταν από τις πιο συγκινητικές στιγμές που έχω μοιραστεί γενικά με τον πατέρα μου και ήταν πολύ cute, πραγματικά. Δεν το ήξερε, λέει, ο πονηρός, λέει, δεν το ήξερε αυτό, τώρα το ακούει. Ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή, γιατί του ζήτησα πραγματικά να μου το πάρει, γιατί όντως λίγο με δυσκολεύει. Δηλαδή, βλέπω κάτι και το λυπάμαι. Θα σου κάνω μια δήλωση αμαρτίας εδώ πέρα στην κυριολεξία. Έβλεπα με τον πονηρό ένα παιχνίδι που λέγεται Poppy Playtime, το οποίο το παίζει ο 2J, και είδα το κουκλάκι, το οποίο ήταν, ας πούμε, η μασκότ, και μου άρεσε πολύ η φάτσα και έβλεπα που λέγανε πολύ ότι είναι τρομακτικό και τέτοια, και εγώ το είδα και λέω: είναι πολύ γλυκούλη, λέω, είναι σαν να σου κάνει αγκαλίτσα, ρε Πούστη. Και μπήκα μέσα στο ίντερνετ, αν έχεις το Θεό σου, και βλέπω ότι κάνει, ξέρω εγώ, 30 λίρες από το AliExpress, κάτι τέτοιο. Είναι ο Huggy Wuggy, άμα τον ξέρεις. Είναι ένα μπλε
έτσι ένα μεγάλο τεραδάκι, θα στον βάλω εδώ φωτογραφία για να καταλάβεις τι πράγμα λέω. Λοιπόν, τον βλέπω και λέω, μαλάκα τον ερωτεύτηκα, λέω αυτό πρέπει να έρθει στο κρεβάτι μου, δεν υπάρχει. Και λοιπόν αρχίζω και ψάχνω το ίντερνετ, 500 Pentium, δεν είσαι πουθενά και πάω σε Medium. Βρίσκω λοιπόν έναν seller στο eBay που τον έχει auction, πώς το λέμε αυτό, δημοπρασία. Και του στέλνω μήνυμα, εγώ η Παλαβή 25 χρόνων, και λέω θέλω τα παιχνίδια σου. Και άμα είπες παιχνίδια, Όλγα, εννοούσες ένα κουκλάκι πολλά. Ναι, ο brother που πουλάγε τα κουκλάκια 8 λίρες, άκου λίγο, ξόδεψα 8 λίρες εγώ σήμερα η Όλγα, η Βάιου 25 χρόνων θεολόγος. Λοιπόν, είχε την Πέπα το γουρνάκι, τον Χάγκη Γουάκι, γελάνε και οι δύο τώρα. Και κάτι άλλα λούτρινα τα οποία δεν τα καλοθυμάμαι αυτή τη στιγμή. Νομίζω θα πάρω άλλα 3. Ναι, έτσι όπως ακούς. Άμα βρω φωτογραφία από το purchase θα σου βάλω εδώ για να δεις τι αγόρασα. Και του κάνω, θέλεις να μου τα αφήσεις? Σήμερα του κάνω, λέω θέλεις να μου τα αφήσεις? Λέω 10 λίρες, γιατί είχε 8 το auction, και του λέω σου δίνω 10 λίρες στο χέρι για να τα πάρω όλα μαζί. Και μου κάνει cool, γιατί δεν τα έπαιρνε κανένας, λέει, και μου τα πούλησε. Και ναι, εγώ σήμερα έδωσα 10 λίρες που δεν μου περισσεύουν, γιατί είμαι σε επίδομα, για να πάρω αυτά εδώ που βλέπεις. Ναι, γενικά σου λέω, το μυαλό μου δεν λειτουργεί όπως λειτουργεί του μέσου ενήλικα, και ο κύριος είναι πολύ περήφανος γι' αυτό για κάποιο λόγο. Λέει γιατί τα αγαπάει τα παιδιά πάρα πολύ και λέει ότι το ότι σκέφτομαι έτσι είναι, ας πούμε, καλό για μένα, ξέρω εγώ, για την ψυχή μου. Λοιπόν, οπότε όταν βλέπω τέτοια βίντεο, ειλικρινά η πρώτη μου αντίδραση είναι να στεναχωρηθώ ιδιαίτερα, αλλά αν μπορώ να πω κάτι σε αυτό το θέμα είναι, που να είναι δηλαδή πιο adult, ας πούμε, με αυτή την έννοια, πώς γίνεται ένας άνθρωπος να ρίχνει αγιασμό σε ένα λούτρινο, να λέει έχει το σατανά μέσα, να σκίζει ένα λούτρινο, να το πετάει, ακόμα και αν είναι ψέματα, δεν λέω αν είναι αλήθεια ή όχι, λέω το concept, να το κάνει όλο αυτό και να πηγαίνει μετά σπίτι του και να λέει ναι, είμαι καλός χριστιανός, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με μένα, ούτε ψυχάκιας είμαι, ούτε γιατρό θέλω, ούτε παρακολούθηση χρειάζομαι, ούτε χρήζω σουρλομανδία, ούτε τίποτα, δηλαδή όλα καλά. Αυτό είναι το πιο προβληματικό για μένα, προσωπικά μιλώντας. Αλλά επειδή τώρα τελείωσε το σοβαρό μέρος του βίντεο, αν μου επιτρέπετε, έχω να κάνω μια πάρα πολύ σοβαρή συζήτηση με τον πατέρα μου εδώ, οπότε σας παρακαλώ, κλείνω την κάμερα, μη με κοιτάτε. Πατέρα, θέλω να σε ρωτήσω κάτι, δηλαδή τώρα εσύ μπήκες μέσα στην Άναμπελ, μπήκες μέσα στον Φέρμπι ή μέσα στον Πούλουκο του αλουνού, ξέρω εγώ? Ακόμα εδώ είστε, μη με κοιτάτε, σας λένε, μη μας κοιτάτε, σας παρακαλώ. Είστε ακόμα εδώ. Λοιπόν, ο πατέρας μου λέει ότι θέλει να κάνει κάποιες δηλώσεις στο κανάλι. Λοιπόν, τι μου έλεγες? Λοιπόν, θέλει να κάνει, λέει, μια επίσημη δήλωση, λέει, στο Μητροπολίτη Μόρφου. Λοιπόν, λέει, Μητροπολίτη, λέει, Μόρφουνε, λέει, είμαι ο σατανάς, λέει, μη φοβάσαι, είμαι ο σατανάς απλά. Ναι, οκ, τι άλλο θέλεις να πω? Λέει, θέλει, λέει, να ξέρεις, λέει, ότι δεν μπήκε, λέει, ποτέ μέσα στον Φέρμπι, είναι μια υπεύθυνη δήλωση, λέει, αυτή που σου κάνει. Ξέρω, λέει, ότι είμαι, λέει, ο άρχοντας του σκότους, λέει, και ο Voldemort, λέει, και ο Father of Lies και όλα αυτά τα σχετικά. Πώς το λέμε αυτό στα ελληνικά που είπε τώρα, πατέρας του ψεύδους. Ξέρω, λέει, ότι είμαι ο Voldemort και ο πατέρας του ψεύδους, αλλά πραγματικά, λέει, δεν μπήκα μέσα στον Φέρμπι ποτέ, δεν διέταξα, λέει, κανέναν να μπει μέσα στον Φέρμπι ποτέ, από τους δικούς μου αγγέλους. Ναι, τι άλλο έχεις να πεις? Λέει, επίσης, λέει, δεν έχω μπει μέσα στον Πούλουκο, λέει, των παιδιών, αυτό ήταν, λέει, μια μεγάλη παρεξήγηση, δεν ήμουνα, λέει, ποτέ εκεί μέσα και ούτε και έχει μπει κάποιος άλλος δικός μου. Εγώ, λέει, θέλω να πω, λέει, την αλήθεια, λέει, εδώ πέρα σε αυτό το κανάλι, λέει, της κόρης μου, ναι, λέει, έχω μπει, λέει, μέσα στην Άναμπελ, λέει, και όλη η αλήθεια, λέει, βρίσκεται, λέει, σε αυτή την ταινία. Μου είπε να κάνω διαφήμιση και να βάλω εδώ την ταινία. Μου λέει, εκεί, λέει, είχα κάνει, λέει, δουλειά όντως με ένα παιχνίδι, λέει, είναι με την Άναμπελ, λέει, και είπε, έστειλα, λέει, τον Μάλθους και θέλει, λέει, να πει όλη την ιστορία. Ποια ιστορία, κάτσε, τι εννοείς? Οκ. Λοιπόν, λέει ότι θέλει να πει, λέει, όλη την ιστορία σε σχέση με την Άναμπελ, λέει, γιατί δεν ξέρετε, λέει, τα παρασκήνια, λέει, τα πνευματικά. Λέει ότι όταν, λέει, είχε έρθει μέσα στο γραφείο του, λέει, ο Μάλθους, που είναι, λέει, το δαιμόνιο της Άναμπελ, του είπε ότι είχε δει πάρα πολύ το story και ήθελε, λέει, να πάει να κάνει το live action, λέει, της Disney, αλλά όταν έκανε application, λέει, δεν τον πήρανε, λέει, πήρανε έναν μαύρο κούκλο, λέει, από το Καζακστάν, λέει, ήταν Ασιάτης, λέει, ο κούκλος,
κούκλος, αλλά ήταν μαύρος, λέει, η καταγωγή, λέει, και επίσης, λέει, στη σεξουαλικότητα ήταν, λέει, τρανς και γκέι. Πήραν, λέει, αυτή την κούκλα να κάνει, λέει, την Άναμπελ. Την Άναμπελ, τι μου είπες, πήραν εκείνη την κούκλα, λέει, για να κάνουν, λέει, το live action του Toy Story, λέει, στην Disney, γιατί η Disney, λέει, είναι inclusive και δεν θέλανε, λέει, έναν λευκό Έλληνα δαίμονα, λέει, για να κάνει, λέει, την Annabelle, για να κάνει, λέει, το Toy Story, λέει, live action, και έκλαιγε πάρα πολύ, λέει, ο Μάλθους, ναι, και είπα, λέει, έχεις κάποιο άλλο πλάνο, πατέρα, λέει, πατέρα έως φόρε, λέει, για να κάνουμε, λέει, να πλανήσουμε κόσμο, και του είπα, λέει, εγώ θέλω, λέει, να πας να μπεις, λέει, μέσα στην Annabelle, γιατί υπάρχει, λέει, ένα άλλο franchise που λέγεται, λέει, Conjuring, και μπήκε, λέει, ο Μάρθους, λέει, έτσι μέσα στην Annabelle, λέει, και η Annabelle όντως υπάρχει, λέει, κάποιο δαιμόνιο μέσα, απλά, λέει, δεν είναι, λέει, το δαιμόνιο, λέει, μέσα στο Φέρμπι, λέει, ή μέσα στο Μπούλουκο, λέει, είναι μέσα στην Annabelle. Ήθελε να το διευκρινίσει και ήθελε να τον ρωτήσω on camera για να απαντήσει εδώ επίσημα, δημόσια στο βίντεο μας. Λέει, θα σε ρωτήσω, λοιπόν, όπως μου ζήτησες, λοιπόν, στην κανονική Annabelle των Warren μπήκε κάποιος εκεί μέσα ή δεν έχει μπει κανένας μέσα? Θέλει, λέει, να πει, ναι. Λέει, λοιπόν, λέει, υπάρχει άλλη μια παρεξήγηση, λέει, είπε η Warren, λέει, έχουν, λέει, διαβάσει την Coraline, που η Coraline, λέει, έχει μια άλλη μητέρα, η οποία, λέει, έκανε μια κούκλα και είχε μέσα, λέει, κάτι κουμπάκια και ήταν μέσα η άλλη μητέρα, λέει, και παρακολουθούσε τα παιδάκια. Λοιπόν, λέει, αυτό το είδανε, λέει, οι Warren και είπαν, λέει, να το κάνουν, λέει, ας πούμε, παιχνίδι, και γι' αυτό, λέει, έχουν οι Warren, λέει, μια κούκλα και λένε μέσα ότι είναι ο σατανάς, λέει, επηρεάστηκαν, λέει, από την Coraline. Δηλαδή, λέει, ότι όλοι, ας πούμε, οι ενήλικες βλέπουν παιδικές ταινίες, λέει, και φοβούνται τις ταινίες. Αυτό ήθελε, λέει, να διευκρινίσει, αλλά ήθελε να πει ότι η ταινία στην Annabelle όντως έχει δαιμόνιο μέσα. Ναι, τι άλλο ήθελες να μου πεις? Να σου πω κάτι, ωστόσο, ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα τώρα? Ναι, ποιο είναι το πρόβλημα, λέει? Λοιπόν, το πρόβλημα είναι ότι αυτό που λες τώρα με την Annabelle δεν είναι όλα πολύ ωραία και κομπλέ και με την Coraline και όλα αυτά. Η ταινία όμως της Coraline είχε την κούκλα, δεν ήταν στο βιβλίο. Ωραία. Λέει ότι το βιβλίο, λέει, δεν τα είχε, λέει, αυτές τις λεπτομέρειες. Ναι. Δεν τις είχε, λέει, αυτές τις λεπτομέρειες, γιατί ο Νίλ Γκάιμαν, λέει, ήθελε να αποκρύψει, λέει, την αλήθεια, ότι συνεργάστηκε, λέει, με τους Warren για να έχουν, λέει, παιχνίδια που δεν ήταν δαιμονισμένα, αλλά ήτανε τελικά, λέει, έκανε πλεκτάνη, λέει, ο Warren, λέει, με τον Γκάιμαν, γι' αυτό, λέει, δεν το γράφει, λέει, μέσα το βιβλίο, το βγάλανε, λέει, στην ταινία, ωστόσο. Λέει, κάθεται και λέει ότι ο Γκάιμαν έκανε πλεκτάνη συνωμοσία, λέει, με τους Warren. Δεν θα τα πω, λέει, στα βιβλία μου, λέει, αυτά που έγιναν μαζί μας. Θα τα πούμε στην ταινία του 2009 για να μπορέσει το public να μην μάθει την αλήθεια, να αποκαλυφθεί πολύ αργότερα, λέει, για να έχουμε πάρει περισσότερες ψυχές στον Άδη. Γιατί, λέει, όταν βγήκε η ταινία Blood and Honey, λέει, του Winnie the Pooh, ο Winnie Αρκούδος έγινε thriller, το ξέρεις, έτσι? Πραγματικά έχει γίνει, να ορίστε. Λοιπόν, λέει ότι όταν έγινε αυτή η ταινία, κατάλαβε, λέει, ότι δεν μπορεί άλλο να κρύβεται, ότι πραγματικά προσπαθεί να μαζέψει ψυχές ανθρώπων εκεί έξω μέσα από τα παιχνίδια, και ήθελε να το αποκαλυφθεί αυτό το πράγμα, και λέει ότι ο Μόρφου, λέει αλήθειες, απλά η μεγάλη αλήθεια, λέει, που δεν έχει καταλάβει ακόμα είναι, λέει, δεν έχει μπει κάποιος, λέει, σε όλα αυτά τα παιχνίδια, μόνο στην Annabelle, λέει, είναι κάποιος μέσα, και αυτό, λέει, πρέπει να το διευκρινίσει, λέει, γιατί δημιουργεί, λέει, πρόβλημα, λέει, αυτό τώρα στην πίστη των ανθρώπων να νομίζουν ότι είναι μέσα σε παιχνίδια και να μην είναι εκεί μέσα. Τελικά εσύ, δηλαδή, δεν μπήκες, ας πούμε, στην Coraline, μπήκε ο Μάλθους στην Coraline? Λέει, δεν μπήκα, λέει, εγώ, λέει, στην Coraline, λέει, μπήκε ο Μάλθους, αλλά μετά, λέει, βγήκε, λέει, και μπήκε στην Annabelle. Καλά, και πότε είναι στο γραφείο? Δεν είναι ποτέ. Έχει πάρει, λέει, αναρωτική άδεια, παίρνει, λέει, αντικαταθλιπτικά, λέει, επειδή δεν μπόρεσε να μπει, λέει, μέσα στην ταινία του Toy Story, και έχει κατάθλιψη, λέει, από αυτό, λέει, παίρνει επίδομα, λέει, αναρωτικό, είναι σε annual leave,
Έπρεπε να έχει πιστέψει εδώ και καιρό, αλλά έχει μπει μέσα, λέει, στην κούκλα, λέει, είναι πίσω από το τζάμι, δεν μπορεί, λέει, να βγει έξω, λέει, γιατί, λέει, και contains evil και δεν μπορεί να βγει έξω, λέει, δηλαδή θα έπρεπε να έχει γυρίσει στο πόστο εδώ και πολύ καιρό, λέει, και είπε ότι όταν βγει έξω η Warren, λέει, του χρωστάνε ένα σκασμό λεφτά. Η Warren από την ταινία ή πεθαμένη, γιατί άλλοι πεθάνουν. Όχι, λέει, αυτούς, λέει, τους έχω, λέει, στην κόλαση, λέει, τους βασανίζω, λέει, τους άλλους. Λοιπόν, πολύ έτσι επιμορφωτική η συζήτηση, πατέρα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έκατσες και μας μοιράστηκες τις αλήθειες σου μαζί. Λέει, στις υπηρεσίες σου, λέει, πάντα. Να είσαι καλά, να είσαι καλά.